τους. Εμείς θα σώσουμε τον κόσμο με τις ασκήσεις μαθηματικών, σχολίασε ειρωνικά η Χαρά, κατευθυνόμενη προς το δωμάτιό της. Όταν τα παιδιά έφυγαν, η συζήτηση μεταξύ του Σάβα και της Λιδίας πήρε μια πιο υπαρξιακή τροπή. Η εικόνα του Άρη, αδύνατου αλλά γεμάτου φλόγα, λειτουργούσε ως καθρέφτης για τη δική του ζωή. Μια ζωή τακτοποιημένη, ασφαλής, αλλά ίσως υπερβολικά βολεμένη. Δεν του το παραδέχτηκε ο Σάβας αργότερα, καθώς οδηγούσαν προς το σπίτι τους. Να τα παρατήσει όλα για την Αφρική. Δεν είναι μικρή θυσία. Μας απέδειξε ότι δεν είναι βολεμένος. Η λέξη «βολεμένος» αντίχησε άσχημα στα αυτιά της Λιδίας. Ήταν μία λέξη που μύριζε στασιμότητα, μύριζε καναπέ και τηλεόραση και βαρετά Σαββατοκύριακα. Γιατί ρε Σάβα, εμείς είμαστε βολεμένοι. Αντέδρασε λίγο πιο έντονα από όσο ήθελε. Δεν είμαστε και Τσε Γκεβάρα, εντάξει, αλλά βοηθάμε. Το κοινωνικό παντοπολείο, οι δράσεις. Εγώ, αναρωτήθηκε ο Σάβας, κοιτώντας τον δρόμο. Η τράπεζα ενδιαφέρεται για το καλό των άλλων. Ως θεσμός, ίσως όχι, αλλά εσύ, ο Σάβας. Τους μαθαίνω πώς να χρησιμοποιούν το ATM, είπε αυτό σαρκαστικά. Μεγάλο κοινωνικό έργο. Σώζω κόσμο από την ουρά στο ταμείο. Η συζήτηση έληξε με γέλια, αλλά ο σπόρος της αμφιβολίας είχε φυτευτεί. Όχι τόσο για τον Σάβα και τη Λιδία, όσο για τον Μενέλαο. Στο πατρικό σπίτι, η νύχτα είχε πέσει. Ο Μενέλαος ξάπλωνε στο κρεβάτι, αλλά ο ύπνος αρνιόταν να τον επισκεφτεί. Η Αλεξάνδρα, δίπλα του, ένιωθε την ανησυχία του να ηλεκτρίζει τα σεντόνια. «Δεν κοιμάσαι?» ρώτησε μέσα στο σκοτάδι. «Σκεφτόμουν τον Άρη», απάντησε εκείνος. «Εκεί που είναι, Αλεξάνδρα, δεν υπάρχει ρουτίνα. Υπάρχει δυσεντερία, μαλάρια, πόλεμος. Αλλά υπάρχει ζωή. Παλμός. Εδώ σώζει ζωές με τα νηστέρια σου», τον διέκοψε η Αλεξάνδρα, υπερασπιζόμενη την κανονικότητά τους. «Νιώθω βαλτωμένος», ομολόγησε ο Μενέλαος, και η λέξη βγήκε βαριά, σαν πέτρα που πέφτει σε λιμνάζοντα νερά. «Αισθάνομαι ότι έχω τελειώσει, ενώ ο Άρης ζει». «Αισθάνομαι ότι έχω». Η Αλεξάνδρα δεν απάντησε. Ένα κρύο ρίγος διέτρεξε τη ραχοκοκαλιά της. Δεν ήταν η πρώτη φορά που ο Μενέλαος εξέφραζε τέτοιες ανησυχίες.
αλλά απόψε η φωνή του είχε μία παράξενη αποφασιστικότητα. Την επόμενη μέρα το Μαρούσι βούιζε, ή μάλλον η Κωνσταντίνα και η Αντωνία βούιζαν. Οι δύο γυναίκες, φορτωμένες με σακούλες από τα μαγαζιά, είχαν γίνει μάρτυρες ενός παράδοξου θεάματος. «Σου λέω, τον είδαμε», επέμενε η Αντωνία, μιλώντας στο τηλέφωνο με τη Λιδία. Έβγαινε από ένα μεγάλο κτίριο. Πρεσβεία ήταν, νομίζω. Ο πεθερός μου σε πρεσβεία. Μήπως έκανε λάθος? Στο Μαρούσι έχει την πρεσβεία της Αητής, της Σιγκαπούρης, της Νότιας Αφρικής, απαρίθμησε η Κωνσταντίνα με την άνεση κάποιου που έχει μάθει απ' έξω τον χάρτη της περιοχής λόγω ψώνιων. Μόνο με τη Νότια Αφρική έχουμε σχέση. Το παζλ άρχισε να συμπληρώνεται επικίνδυνα. Ο Άρης ήταν στην Αφρική. Ο Μενέλαος ένιωθε βαλτωμένος. Ο Μενέλαος έβγαινε από την πρεσβεία της Νότιας Αφρικής. Και το χειρότερο, είχε αρχίσει να ψάχνει αεροπορικά εισιτήρια. Η είδηση έπεσε σαν κεραυνός στο οικογενειακό τραπέζι των Τριανταφύλου. Δεν ήταν πια μια υποψία. «Φεύγει», ανακοίνωσε η Αντωνία με δραματικό τόνο. Έκανε τα χαρτιά του για τους γιατρούς χωρίς σύνορα. Η Αλεξάνδρα ένιωσε τη γη να χάνεται κάτω από τα πόδια της. Ο άντρας της, ο σύντροφός της για δεκαετίες, σχεδίαζε να μεταναστεύσει στην άλλη άκρη του κόσμου χωρίς να της πει λέξη. Η προδοσία είχε γεύση πικρή, σαν χαλασμένο φάρμακο. Δεν μου είπε τίποτα. Ψιθύρισε και τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Πίσω από την πλάτη μου, όπως ο Άρης. Έφυγε αθόρυβα μια χειμωνιάτικη βραδιά. «Άνοιξη ήταν, μαμά», διόρθωσε ο Σάβας, προσπαθώντας να παραμείνει λογικός. «Για μένα ήταν χειμώνας», ξέσπασε εκείνη. «Και τώρα θα είναι βαρύ χειμωνιά». Η απόφαση πάρθηκε σε κλάσματα δευτερολέπτου. Αν ο Μενέλαος Τριανταφύλου νόμιζε ότι μπορούσε να εγκαταλείψει την εστία του έτσι απλά, η Αλεξάνδρα θα του έδειχνε τι σημαίνει εγκατάλειψη. Κεφάλαιο 2. Η επανάσταση της Βεντάλιας. Το σπίτι στο Κουκάκι, το διαμέρισμα του Σάβα και της Λιδίας, μετατράπηκε ξαφνικά σε καταφύγιο προσφύγων πολυτελείας. Η Αλεξάνδρα εισέβαλε με μια βαλίτσα γεμάτη αναμνήσεις μιας ολόκληρης ζωής και ένα ύφος που θα ζήλευε και η μύδια. «Μη με ψάξεις»,
Ούρλιαξε στο τηλέφωνο όταν ο Μενέλαος, ανυποψίαστος